Επισκόπου ημών Δαμασκηνού και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας και βοηθείας και ταχείας αντιλήψεως και σωτηρίας πάντων των κατοικούντων και παραπεδημούντων εντικομοπόλητων μεταξάδων, υγείας και σωτηρίας πέρα αυτών είπομεν. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, ειν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε Περάστε με, μη σταματάτε εδώ μέσα. Ή που για την άλλη μεριά. Όσοι πήρασαν να πάνε να φάνε, άιντε. Μη σταματάτε, περνάτε, περνάτε. Μέσα. Δεν πας μέσα, αριστερά. Μέσα.
Κάτσε.